Στα αγγλικά το λένε hustle culture. Στα ελληνικά ας το πούμε η κουλτούρα του δουλεύω ακόμα και όταν κοιμάμαι. Και είναι αντικειμενικά ο πυροσβεστήρας της δημιουργικότητας, της σκέψης και των παιδικών ονείρων. Πες με drama queen. Αλλά το πραγματικό δράμα είναι πώς επενούμε και θαυμάζουμε τον δρόμο προς το burnout. Οι περισσότεροι όχι μόνο το βλέπουμε φυσιολογικό, το θεωρούμε επίτευγμα. Παίρνουμε επένους για το πόσο δουλευταράδες είμαστε, γινόμαστε παραδείγματα προς μίμηση και παίρνουμε καρτελάκια που μας αναδεικνύουν υπαλλήλους του μήνα, μπόνους, προαγωγές και άλλα όμορφα. Γι' αυτό το τραβάμε ακόμα περισσότερο. Δουλεύουμε τη μηχανή με κάτι μιλιλίτρα καυσίμου. Μέχρι που η μηχανή καίγεται. Και μένουμε στάσιμοι, αβοήθητοι, κοιτώντας απλά τους καπνούς που διαφεύγουν από εδώ και από εκεί. Και με καμένη μηχανή, όσοι νέοι δρόμοι και να ανοίγονται, δεν μπορούμε να πάρουμε μπρος και να τους διασχίσουμε. Μακάρι να ήταν απλά μια εύστοχη μεταφορά. Κι όμως, αν εστιάσουμε στον εγκέφαλο κάποιου που έχει υποστεί burnout, βλέπουμε ότι αυτή η περιγραφή δεν είναι καθόλου υπερβολική. Στο σώμα μας υπάρχει ο λεγόμενος άξονας HPA. Είναι το κομμάτι του νευρικού συστήματος που είναι υπεύθυνο για την διαχείριση του στρες. Αυτός ο άξονας είναι ένα σύστημα επικοινωνίας του υποθαλάμου του εγκεφάλου, της υπόφυσης που βρίσκεται εκεί κοντά και των επινεφριδίων που, όπως λέει και η λέξη, βρίσκονται ακριβώς πάνω από τα νεφρά μας. Και παρεμπιπτόντως είναι από τα πιο εύστοχα παραδείγματα που φανερώνουν την ψυχοσωματική φύση κάποιων συμπτωμάτων. Τώρα ο υποθάλαμος είναι ένα ενσωματωμένο ραντάρ. Ανιχνεύει διάφορα σήματα και ρυθμίζει ανάλογα όλο μας το σώμα. Όταν εντοπίσει απειλή, δίνει εντολή στην υπόφυση να ξεκινήσει τη διαδικασία παραγωγής κορτιζόλης, της ορμόνης του εσωτερικού μας συναγερμού. Το μήνυμα ταξιδεύει μέχρι τα επινεφρίδια μας, το εκτελεστικό κομμάτι αυτού του συστήματος. Αυτά παράγουν την κορτιζόλη, η οποία απελευθερώνεται στο αίμα μας και από εκεί και πέρα το σώμα μπαίνει σε κατάσταση ετοιμότητας. Αν έχετε ακούσει για το σύστημα fight or flight, αυτός ακριβώς είναι ο μηχανισμός που ενεργοποιείται. Η κορτιζόλη έχει δαιμονοποιηθεί τελευταία ως η πηγή όλων των δεινών μας, αλλά σε κανονικές συνθήκες είναι απλά το χημικό SOS του σώματός μας. Όταν εντοπίσει κίνδυνο, βάζει το σώμα σε κατάσταση επιφυλακής. Για παράδειγμα, ανεβάζει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα, γιατί οι μύες και ο εγκέφαλος χρειάζονται άμεση ενέργεια. Την ίδια στιγμή, μειώνει την παροχή ενέργειας σε ό,τι δεν είναι απαραίτητο. Το ανοσοποιητικό, το πεπτικό, το αναπαραγωγικό. Γιατί, αν κινδυνεύεις, δεν χρειάζεται να χωνέψεις σωστά, ούτε να πολεμήσεις ένα μικρόβιο, ούτε να αναπαραχθείς. Χρειάζεται πρώτα απ' όλα να επιβιώσεις. Αν διασχίζω το δρόμο και δω ένα αυτοκίνητο να έρχεται κατά πάνω μου, χρειάζομαι όλη την ενέργεια να συγκεντρωθεί στους μύες και στον εγκέφαλό μου για να με κατευθύνουν γρήγορα και έξυπνα μακριά από τον δρόμο. Αφού περάσει ο κίνδυνος, ο υποθάλαμος σταματά να στέλνει σήματα συναγερμού και το σώμα επιστρέφει στην κανονική του λειτουργία. Αν όμως ο εγκέφαλος ανιχνεύει απειλή διαρκώς, τότε το σύστημα υπερλειτουργεί. Η κορτιζόλη είναι μόνιμα στα ύψη όπως και η γλυκόζη. Το ανοσοποιητικό υπολειτουργεί μόνιμα, αρρωσταίνεις με το παραμικρό, αυξάνεται ο κίνδυνος για χρόνιες ασθένειες. Ξεκινάνε οι πόνοι στο στομάχι γιατί και το πεπτικό σύστημα είναι σε lockdown. Και εννοείται πως η όρεξή μας για τη ζωή και τις απολαύσεις της μειώνεται δραματικά, γιατί και το αναπαραγωγικό υπολειτουργεί, όπως και τα κέντρα επιβράβευσης και παραγωγής δοπαμίνης. Και ζεις τη ζωή σου μόνιμα προσπαθώντας απλά να επιβιώσεις έναν αόρατο αλλά καταστροφικό κίνδυνο. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο, σημαίνει πως έχεις ήδη αναγνωρίσει κάποια σημάδια. Αυτό είναι το πρώτο βήμα, γιατί υπάρχουν και εκείνοι που το ονομάζουν συναισθηματική ανθεκτικότητα ή επιμονή ή no pain, no gain. Μέχρι που αντί για gain, το σώμα τους ξεκινά να φανερώνει όλα όσα έχασαν. Αυτό που αναρωτιέσαι λοιπόν αν βρίσκεσαι εδώ είναι πώς το αντιμετωπίζω. Όπως κάθε feedback loop, όπως είπαμε και στο βίντεο για τις συνήθειες, αν θέλουμε να το σταματήσουμε πρέπει να κάνουμε κάποιες μετατροπές. Πρώτα το ανοίγουμε. Εισάγουμε κάτι καινούριο. Και αυτό το καινούριο ξεκινά να κτίζει άλλες συνδέσεις στον εγκέφαλο. Για παράδειγμα, όλοι σου λένε βάλε όρια στη δουλειά σου. Μη σηκώνεις το τηλέφωνο σε προσωπικές στιγμές, μην απαντάς email το βράδυ. Αλλά δεν εξηγούν τον νευροβιολογικό λόγο που είναι τόσο σημαντικό. Γι' αυτό είναι πολύ εύκολο να πεις σιγά μωρέ, ένα email είναι, θα το απαντήσω να τελειώνουμε. Ναι, όμως αυτό το email ενισχύει και διατηρεί τον κύκλο.
θα ενεργοποιήσει μια άλλη στρεσογόνα σκέψη και μια άλλη και μια άλλη. Και έτσι το HPA σου συνεχίζει να υπερλειτουργεί κρατώντας το σώμα σου σε μόνιμη επιφυλακή. Δεν θα σου πω πήγαινε στη δουλειά ή στο σχολείο σου και μην έχεις στρες. Είναι σαν να λέω σε κάποιον με κατάθλιψη «Έλα μωρέ, απλά γίνε χαρούμενος». Περνάς μια στρεσογόνα κατάσταση. Δεκτό, αλλά μην την αφήσεις να καθορίσει ολόκληρο το 24ωρό σου. Κάνε κάτι, έστω και μικρό, που θα στείλει σήμα στο HPA σου «Ο κίνδυνος πέρασε». Μπορείς να με βγάλεις εκτός συναγερμού. Αν ήθελες ακόμα ένα λόγο για σωματική άσκηση, αυτός είναι ο πιο ισχυρός. Η κίνηση με πρόθεση, είτε αυτό είναι άρση βαρών, είτε χορός, είτε τρέξιμο, δίνει ξανά πρόσβαση στα κέντρα επιβράβευσης του εγκεφάλου και στέλνει το μήνυμα «Αν ήμασταν ακόμα σε κίνδυνο δεν θα έβαζε τόση ενέργεια για να σηκώσει αυτό το συγκεκριμένο σίδερο για τόσες φορές σε 3 σετ». Εσύ λοιπόν, πώς θες να διακόψεις τον κύκλο και να πεις στην κορτιζόλη «Σε ευχαριστώ, τώρα δεν σε χρειάζομαι».